Κάθε νέο έτος είναι και η ανατολή της ελπίδας και της προσδοκίας. Παράλληλα όμως, προσλαμβάνοντας τα μηνύματα των καιρών και της περιραίωσας ατμόσφαιρας, των καθημάς αλλά και ευρύτερα, νομίζω ότι αντιλαμβανόμεθα όλοι μας πως η πραγματικότητα μας προσγειώνει σε άλλες αλήθειες. Έτσι, παραδείγματος χάρη, βλέπουμε το πέπλο της τρομοκρατίας να απλώνεται στην ευρύτερη περιοχή. Βλέπουμε να αυξάνεται η ανασφάλεια, η αναργία, η αβεβαιότητα. Βλέπουμε να καταραίουν συστήματα και ιδεολογίες. Βλέπουμε επίσης ότι πολλές φορές οι θυσίες μοιάζουν χωρίς ελπίδα και χωρίς νόημα. Συνεπώς, το ερώτημα είναι τι μπορεί κανείς να περιμένει από το 2017. Νομίζω ότι χρειάζεται αντίσταση, αφύπνιση και εγρήγορση. Αντίσταση σε ό,τι κακό γίνεται γύρω μας και ανάμεσά μας. Αφύπνιση σε ό,τι άλλοι απεργάζονται για μας χωρίς εμάς. Και εγρήγορση σε όλο αυτό το πόνο που απλώνεται γύρω μας, στη διπλανή πόρτα, στην πόρτα του διπλανού μας, τον οποίο πολλές φορές προσπερνούμε αδιάφορα, ίσως και ηρωνικά. Έτσι λοιπόν νομίζω ότι η μόνη λύση είναι το άνοιγμα του εγώ στο εμείς, η κατανόηση και η αλληλεγγύη. Συνεπώς η ευχή και η ταπεινή προσευχή μας, διευκόν του Σεβασμιωτάτου, είναι αυτό το έτος του 2017, να είναι έτος αλληλεγγύης, να είναι έτος καταλλαγής, να είναι έτος συμφιλίωσης και να είναι έτος ειρήνης και βέβαια έτος ενότητος, καθώς μόνο μέσα από την ενότητα μπορεί να υπερπηδηθεί και να υπερβληθεί αυτή η πολλαπλή κρίση των καιρών και της εποχής μας, που προφανώς κατανοούμε όλοι μας ότι δεν είναι απλώς μια κρίση οικονομικής δυσπραγίας, αλλά είναι κάτι πολύ βαθύτερο, είναι κρίσεις θεσμών, κρίσεις ιδανικών, κρίσεις πιστεύω, και εάν όλα αυτά δεν κατανοηθούν, τότε μάλλον θα μοιάζει ότι περισσότερο θα στουθοκαμιλίζουμε και λιγότερο θα είμεθα ρεαλιστές και αληθινοί. Ευχόμεθα λοιπόν αυτός ο χρόνος να είναι μια ευκαιρία για όλους μας, αυτοκριτικής και μετάνοιας, και μια ευκαιρία μέσα από την οποία θα μπορούμε ο καθένας, αναγνωρίζοντας το δικό του το μερίδιο της ευθύνης, να πορευτούμε μέσα σε αυτή την ενότητα της αλληλεγγύης, της καταλλαγής, της ειρήνης και της συμφιλίωσης, και να μπορεί έτσι ο τόπος μας και οι άνθρωποι του να ελπίζουν σε ένα καλύτερο αύριο. Ευχόμεθα καλή και ευλογημένη χρονιά, καλή δύναμη σε όλους, στην περιφέρεια που έχει και την ευθύνη αυτής της σημερινής οργάνωσης και εκδήλωσης. Κύριε Περιφερειάρχα, εδώ γράφει Περιφερειακή Ενότητα Χανίων. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι ισότιμα και ισόπως θα μοιράζεται την πίτα σε όλη τον τόπο και σε όλη την κρίση. Με υγεία και εσείς και όλοι οι παρόντες και οι παρούσες. Καλή χρονιά με υγεία σε όλους.